This is little Simon. Simon. Είναι Simon. Καλά φτάνει. Λέγα. Καλώς το γλυκάρι μου. Το 30 φιλένιο. Όχι κάτω, είναι βρώμικα εκεί γλυκέ μου. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ. Μπράβο. Μπράβο Simon. Μπράβο Simon. Ο γλυκός μου Simon. Έλα, έλα αγάπη. Αγάπη όμορφη. Αγάπη όμορφη. Γλυκιά. Και πανέμορφη. Simon. Ο γλυκός μου. Έλα εδώ. Έλα πάει. Έλα Simon. Έλα Simon μου λέει. Γλυκός. Γλυκός. Τι είναι γλυκέ μου. Είναι γλυκός ο Simon. Ο γλυκός μου Simon είναι. Είναι βρώμικα αγάπη μου αυτού. Είναι βρώμικα Simon. Πού πας? Πού πας το παιδάκι το γλυκό? Πού πας το παιδάκι το γλυκό? Πού πας εκεί γλυκέ μου? Πού πας?